Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσας cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει θωρακιώτικη κυμαδόπιτα. Πάμε λοιπόν να γεμίσουμε αυτό εδώ το ταψί με μια πεντανόστιμη θρακιώτικη κυμαδόπιτα. Θα φτιάξουμε πρώτα τη ζύμη για το φύλλο. Αν τη φτιάξετε με έτοιμο, να προτιμήσετε χωριάτικο φύλλο. Το αλεύρι το έχω κοσκινήσει, όχι ότι είναι απαραίτητο. Θα ρίξουμε μέσα το αλάτι και θα το ανακατέψουμε. Όλα τα υλικά είναι μετρημένα ακριβώς. Θα ρίξω μέσα το ελαιόλαδο, το ξύδι για να μας βγει τραγανό και το νερό. Προς το χλιαρό, θερμοκρασία δωματίου και κάτι. Μόλις πάρουν τα υγρά όλο το αλεύρι, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο και θα συνεχίσουμε να ζυμώνουμε με το χέρι. Έντονα για ένα δεκάλεπτο. Δεν θα βάλουμε πολύ αλεύρι, γιατί θέλουμε να μείνει η ζύμη μαλακή. Μπορείτε να το ζυμώσετε και στο ζυμωτήριο. Το ζύμωσα για 9 λεπτά. Θα ρίξουμε λίγο αλευράκι στο πάγκο. Αφού η ζύμη μας είναι λία και πολύ μαλακή και εύπλαστη, θα την κάνουμε μια στρόγγυλη μπάλα, τη βάλουμε πάνω στο αλευράκι και θα την αφήσουμε σκεπασμένη για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Και παραπάνω να μείνει δεν πειράζει. Αφού ξεκουράσαμε τη ζύμη τουλάχιστον για μισή ώρα, θα τη μοιράσουμε σε τουλάχιστον 12 κομμάτια. 2, 4, 6, 8. Άρα πάμε για 16. Θα παίρνουμε τώρα ένα κομματάκι και θα το κάνουμε μπαλάκι. Θα ρίξουμε τώρα στον πάγκο νησαστέ, γιατί δεν θέλουμε να σφίξει άλλο το ζυμάρι. Αν βάλουμε αλεύρι θα σφίξει. Θα παίρνουμε τώρα ένα τα μπαλάκια με αυτό που πλάσαμε πρώτο και θα τα ανοίγουμε με τον πλάστη λιγάκι μικρότερα από ό,τι είναι το μέγεθος του πιάτου. Εδώ είμαστε. Θα ρίξουμε στο πιάτο λίγο αλεύρι. Θα πάρουμε το φύλλο που ανοίξαμε και θα το στρώσουμε πάνω στο πιάτο. Και θα το περάσουμε καλά με λιωμένο βούτυρο. Νησαστέ. Και έτσι θα συνεχίσουμε με όλα τα φύλλα. Θα το ρίξουμε τώρα αυτό πάνω στο πρώτο φύλλο και θα βουτυρώσουμε πάλι. Βουτυράκι αγνό. Λοιπόν, για να μην σας δείχνω συνέχεια τα ίδια, 8 φύλλα θα βάλουμε σε αυτό το πιάτο και άλλα 8 στο δεύτερο πιάτο. Μόλις τα τελειώσω συνεχίζουμε. Αυτό είναι το 8ο φύλλο. Από πάνω δεν θα βάλουμε βούτυρο. Θα ρίξουμε λίγο νησαστέ και θα το καλύψουμε με μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο τουλάχιστον για 1 ώρα. Μπορεί να μείνει και όλη τη νύχτα στο ψυγείο και να συνεχίσετε αύριο. Στο διάστημα αυτό θα απολαύσουμε ένα καφεδάκι. Ελληνικός καφές Αντέτη. Ελληνικός καφές Αντέτη. Επικρατούσα συνήθεια. Θα ρίξουμε στο τηγάνι λίγο ελαιόλαδο. Και θα προσθέσουμε τον κιμά. Θα αφήσουμε τον κιμά να πιει όλα του τα υγρά και να πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Τα υλικά της συνταγής και την εκτέλεσή της θα τα βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Μόλις πιει τα υγρά του, το καταλαβαίνετε, αρχίζει και τηγανίζεται. Από εδώ και πέρα θα αρχίσει να παίρνει χρώμα. Θα προσθέσω το κρεμμύδι σε λεπτές φέτες κομμένο. Λίγο θα χαμηλώσω τη φωτιά. Θα σοτάρουμε 4-5 λεπτά ώσπου να μαραθεί το κρεμμύδι.
Προαιρετικά μπορούμε να προσθέσουμε και 1 ως 2 σκελίδες σκόρδο. Εγώ θα βάλω, εσείς αποφασίστε μόνοι σας, ίσα ίσα για λίγο άρωμα. Θα προσθέσουμε το αλάτι, κανονίστε, γιατί έχουμε και τα τυριά. Βάλετε πάρα πολύ αλάτι, πιπέρι φρεσκοτριμμένο όσο νομίζετε. Κλείνουμε τη φωτιά και προσθέτουμε το μαϊντανό ψιλοκομμένο. Ανακατεύουμε το μαϊντανό και αποσύρουμε και αφήνουμε να κρυώσει. Πριν ξεκινήσουμε να ανοίγουμε το φύλλο, θα βουτυρώσουμε πρώτα το ταψί. Ή θα το βουτυρώσετε ή θα το περάσετε με ελαιόλαδο. Και τα τυχώματα. Όσο κρυώνει ο κιμάς, θα ετοιμάσουμε τα τυριά. Σε ένα μπολ θα σπάσουμε ένα αυγό. Θα το χτυπήσουμε με το σύρμα. Θα προσθέσουμε το γιαούρτι στραγγιστό ή ό,τι άλλο γιαούρτι θέλετε. Θα τα χτυπήσουμε μαζί. Θα προσθέσουμε και τα τριμμένα μας τυριά, φέτα και κίτρινο τυρί της αρεσκίας σας. Εγώ εδώ έχω κασέρι. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Σε αυτή τη φάση, αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο μαύρο πιπέρι. Θα προσθέσουμε τώρα και το κρύο κιμά μέσα στα τυριά και θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Και έχουμε μια συγκλονιστική γέμιση. Θα βγάλουμε τώρα τα ζυμάρια μας από το ψυγείο, θα ρίξουμε νησαστέ πάνω στον πάγκο εργασίας και θα βάλουμε πάνω το φύλλο. Όπως είναι όλα μαζί. Θα πάρουμε το πλάστη τώρα και θα το ανοίξουμε. Με το βούτυρο που έχει ανοίγει όσο θέλετε. Εμείς φυσικά θα το ανοίξουμε όσο χρειάζεται για να καλύψουμε το ταψί. Είναι ήδη αρκετό για το ταψί μας. Και το αφήνουμε τώρα να πέσει μέσα στο ταψί. Έτσι τσαλακωμένο το φύλλο να είναι μέσα, τσαλακωμένο. Το αφήνουμε λιγάκι να εξέχει πάνω από το χείλος του ταψιού για να ρίξουμε τη γέμιση. Θα βουτυρώσουμε ή θα λαδώσουμε την επιφάνεια του κάτω φύλλου και τώρα θα μοιράσουμε τη γέμισή μας επάνω στο φύλλο. Έχουμε ανοίξει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς τις αντιστάσεις. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα, κολλάει λίγο με τα τυριά που έχει και θα ανοίξουμε το δεύτερο φύλλο. Αυτό θέλω να το ανοίξω λίγο παραπάνω γιατί θα το κάνω τσαλακωτό. Έτσι εδώ τώρα το θέλουμε αυτό να κάνει πλισέ. Θα βουτυρώσουμε τώρα εδώ τις άκρες για να βγει τραγανό, ψημένο. Και τώρα θα τα πιάσουμε τα δυο μαζί τα φύλλα και θα τα γυρίσουμε κόθρο. Θα χαράξουμε τώρα την πίτα σε κομμάτια, ό,τι μέγεθος θέλετε. Το υπόλοιπο βούτυρο θα πάει τώρα από πάνω. Και πάμε τώρα για ψήσιμο.
55 λεπτά ακριβώς έψησα στους 180 βαθμούς της αντιστάσης. Έχει υψηθεί τέλεια. Καλά, δεν το συζητάμε ότι έχει ψηθεί τέλεια πάνω κάτω. Δεν το συζητάμε ότι έχει πλούσια γέμιση. Οπότε τώρα να δοκιμάσουμε. Αυτή είναι πίτα. Δεν έχω λόγια. Η καλύτερη κυμαδόπιτα που έχω δοκιμάσει ποτέ. Γεια σας, να περνάτε καλά.